Ήρθε πρόπερση στην Ελλάδα, αφού τελείωσε το Πανεπιστήμιο του Μισούρι. 16 πόντια από τον Blackwell, από τον Church, συγγνώμη. Και τώρα 17. 53-44. 53-44. Είναι 16 τελικά η πόντι του Αμερικανού. Σιγάλας για 3 πόντους. Rebound εύκολο από τον Κορονιό που σπρώχνει για τον ευνηδιασμό. Ένας ευνηδιασμός μετά από πολύ ώρα για το Περιστέρι. Τελικά από το φάουλ, το τρίτο φάουλ του Blackwell, ο Κορονιός θα εκτελέσει μία συν μία βολές. Ο Blackwell που έφτασε μέχρι τον τοίχο του γηπέδου σε μια παράξενη εκδήλωση διαμαρτυρίας. Παπαδάκος και Χριστοδούλου επανέρχονται. Blackwell και Σιγάλας πάνε στον πάγκο και ξανά η φάση. Το καλάθι χωρίς αντίκρισμα έχει σφυριχτεί προηγουμένως στο φάουλ υπέρ του Κορονιού. Νάτος και σε βάρος του Blackwell. Ο Κορονιός με την μέχρι τώρα στατιστική του στα σουτ. 54-44. 1 λεπτό και 24 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Και οι δύο ομάδες θα περάσουν φυσιολογικά τους 50 πόντους σε ένα πρώτο μέρος που θυμίζει αρκετά αυτό του αντίστοιχου αγώνα του πρωταθλήματος, που όπως είπαμε και νωρίτερα τελείωσε 109-108. Ελληνιάδης. Σιγάλας. Ελληνιάδης. Να δούμε τώρα αν απόντος του Blackwell θα βρει λύσεις απέναντι στη ζώνη Ολυμπιακός. Ο Σιγάλας σε δύσκολο σουτ, rebound του Τσακόπουλου με τη βοήθεια και του Church. Κορονιός. Οργανώθηκαν οι παίκτες του Ολυμπιακού αφού ο Τσακόπουλος άργησε να κατεβάσει την μπάλα. Δεν είναι άλλωστε και το φόρτε του. Σουτ από πολύ μακριά του Μιλωνά, ο οποίος αστοχεί αυτή τη φορά. Το rebound του Παπαδάκου. Ο Μιλωνάς τρέχει για να κλέψει και τελικά κάνει φάουλ πάνω στον Χριστοδούλου. Να εδώ ο Βιδάλης που δείχνει τι έγινε. Το πρώτο φάουλ του Μιλωνά και time out που έχει ζητήσει ο Κώστας Πετρόπουλος. Είναι μία σημεία βολές βέβαια για τον Χριστοδούλου. Να εδώ οι παίκτες του Ολυμπιακού. Και ένας από τους πιο νεαρούς φιλάθλους που βρίσκονται στο γήπεδο έχει πιάσει την καλύτερη θέση δίπλα στο κέντρο του γήπεδου. Στη δίνει την μπάλα. Ακούμε τον Κυρίτσι. Μην την κρατάς και μου κάνεις χίλιες προσποιήσεις. Κοιτάς εδώ ή εδώ κατευθείαν. Εκεί ή εκεί. Την πρώτη γυροβολιά δεν σταματάμε να σουτάρουμε. Κατάλαβες. Γρήγορες οι εναλλαγές να μην προλαβαίνει η ζώνη. Κοιτάζουμε μέσα ή έξω. Τους ψηλούς. Πρέπει να περάσουμε την μπάλα μέσα για να έχουμε το σουτ περιφερειακά. Γρήγορες πάσεις που παίρνουμε εσύ. Ο μικρός ο Σιγάλας ήταν ο κύριος δέκτης των παρατηρήσεων του Κυρίτσι σε αυτό το time out. Και βέβαια ακούσατε και την σαφή εντολή να περάσει μπάλα μέσα στο καλάθι. Οι πρώτοι rebounders του αγώνα, ο Τσέρτς έχει 6, ο Τσαγκόπουλος 5, ο Παπαδάκος 5, ο Καρατζάς 4 και ο Μιλωνάς 3. Συνολικά έχει 19 το Περιστέρι και 14 ο Ολυμπιακός. Και έχω την εντύπωση ότι ο Κώστας Πετρόπουλος θα πρέπει να αναζητήσει τη λύση στην επίθεση της ομάδας και όχι στην άμυνα. Εναντίον οργανωμένης άμυνας ο Ολυμπιακός δεν έχει δώσει μεγάλες λύσεις. Αντίθετα από την κακή κυκλοφορία της μπάλας στην επίθεση, ο Ολυμπιακός βρήκε την ευκαιρία να τρέξει και να πετύχει πολλά και εύκολα καλάθια. Το παιχνίδι ξαναρχίζει με τις βολές του Αλέξη Χριστοδούλου που πέτυχε τον πρώτο του πόντο. 55-45, ακόμα 45 δευτερόλεπτα και ένα δέκατο για το τέλος. Τσαγκόπουλος έβγαλε την μπάλα από το καλάθι. Μιλωνάς. 40 δευτερόλεπτα, συνεπώς μένει χρόνος και για τον Ολυμπιακό. Ο Κορονιός αυτό το δύσκολο σούτ αστοχή. Το rebound από τον Παπαδάκο και το foul του Church πάνω στη διεκδίκηση. Διαμαρτύρεται το Church, αλλά μάλλον ήταν καθαρό το foul. Να ο Τσούλης που δείχνει τι ακριβώς έγινε. Θα ξαναδούμε τη φάση, να δούμε αν στοιχειοθετείται ο ισχυρισμός μας. Είδατε ότι ο Παπαδάκος έπιασε την μπάλα και τον εμβόλισε κατά κάποιο τρόπο με τα χέρια του ο Church. Μία συν μία βολές, δύο φάουλ από τον Greg Church, 32 δευτερόλεπτα και ένα δέκατο πριν τη λήξη του ημιχρόνου. 55-45 το σκορ. Ο Παπαδάκος 4 πόντι, 6 rebound, 2 κοψίματα, ο απολογισμός του μέχρι τώρα. Αστοχή στη βολή, ο Παπαδάκος από τους πιο εύστοχους παίκτες του πρωταθλήματος στις βολές και 86% ποσοστό. Και ο Κορονιός αργά αφού μένουν 21 δευτερόλεπτα για να λήξει το ημίχρονο. 16 τώρα, 15. Όλα σχεδόν είναι για το Περιστέρι. Μένει και ένα περίπου δευτερόλεπτο αν εξαντλήσει το Περιστέρι την επίθεση για τον Ολυμπιακό. Ο Κορονιός μπερδεύεται, ευστοχή τελικά. Ζητάει και φάουλ ενώ δεν αποκλείεται να έχει κάνει και βήματα που δοσφαιρίχθηκαν. Ο Ελληνιάδης αργεί και έτσι η μπάλα του μένει στο χέρι. 57-45 είναι το σκορ του πρώτου ημιχρόνου εδώ στο γήπεδο του Περιστερίου. Είναι ο Ελληνιάδης που έκανε την τελευταία επίθεση. 57-45 λοιπόν στο πρώτο ημίχρονο εδώ στο Περιστέρι. Βλέπετε εδώ και την ομαδική στατιστική
των δύο ομάδων στο πρώτο 20 λεπτό, με το Περιστέρι να έχει εντυπωσιακά ποσοστά στα σούτ, 70% στα σούτ 2 πόντων και 25% στα 8 τρίποντα που έχει επιχειρήσει. Τα ποσοστά και του Ολυμπιακού δεν είναι άσχημα, άλλωστε αυτά όλα αντανακλώνται και στο σκορ που είναι αρκετά υψηλό, 57-45. Ο Ολυμπιακός υστερεί όμως στα rebound, έχει 6 λιγότερα, 21 έναντι 15, ενώ και οι 11 assist που έχει το Περιστέρι έναντι 2 συνολικά του Ολυμπιακού δείχνουν ότι το Περιστέρι έχει πετύχει πολλά εύκολα καλάθια, ίσως και γι' αυτό έχουμε αυτή τη διαφορά. Αυτά για τώρα, σε λίγο πάλι μαζί για το δεύτερο ημίχρονο. Έτσι, ο οποίος ασφαλώς θα έχει ακόμα πιο ενδιαφέροντα πράγματα να πει για όλα αυτά τα οποία είδαν το φως της δημοσιότητας το τελευταίο διήμερο, περί Ολυμπιακού, περί Άρη. Εν πάση περιπτώσει, προέχει να τελειώσει το δεύτερο ημίχρονο του σημερινού αγώνα. Θυμίζουμε σκορ πρώτου μέρους, Περιστέρι 57, Ολυμπιακός 45 για την τέταρτη φάση του Κυπέλλου Ελλάδας. Σε ένα σημείο που θα πρέπει, έχω την άποψη, να σταθούμε, είναι τα λάθη των δύο ομάδων. Όχι τόσο για το Περιστέρι που έχει φτάσει στα 6 και κάπως θεωρείται ένα φυσιολογικό νούμερο για τα πρώτα 20 λεπτά, όσο για τα 12 του Ολυμπιακού. Και θα θυμάστε ίσως ότι ήταν ένα σημείο αναφοράς αυτό και από τον Νίκο και από μένα, ότι τα λάθη του Ολυμπιακού δώσαν τη διαφορά στο Περιστέρι. Όχι πως το Περιστέρι δεν είναι καλή ομάδα βέβαια. Αλλά όταν κάπως σοβαρεύτηκε ο Ολυμπιακός και ειδικά στην κυκλοφορία της μπάλας, τότε μπόρεσε και ανέκαμψε και μάλιστα μείωσε αυτή την διαφορά. Ίσως βέβαια και η κακή εμφάνιση του πρώτου ημιχρόνου στο μεγαλύτερο διάστημα στον Ολυμπιακό να οφείλεται και από αυτή την θυμολογία, όπως είπε ο κ. Χατζικώστας, για το θέμα του προπονητού. Ίσως δηλαδή και αυτό να έχει χαλαρώσει τη διάθεση των παικτών του Ολυμπιακού. Θα δούμε όμως. Το δεύτερο ημίχρονο αρχίζει όπως και το πρώτο με ένα καλάθι του Ελληνιάδη. 57-47 στους 10 πόντους η διαφορά για το Περιστέρι, που δεν έχει χάσει το προβάδισμα σε κανένα σημείο του παιχνιδιού πέρα από τα πρώτα δευτερόλεπτα. Να θυμίσω ότι από το πρώτο ημίχρονο έχουν από 3 φάουλ ο Κασουρίδης για το Περιστέρι και ο Blackwell για τον Ολυμπιακό. Αυτό που έκανε τώρα ο Παπαδάκος ήταν το πρώτο του, 59-47 από το καλάθι του Νίκου Τσαγκόπουλου, που έχει πετύχει 12 πόντους μέχρι τώρα και έχει και 5 rebound, ασφαλώς σημαντική η συνεισφορά του. Ο Τσαγκόπουλος που έχει παίξει στα 21 λεπτά μέχρι τώρα χωρίς να έχει αντικατασταθεί καθόλου. Θυμίζουμε ότι, όπως είπαμε σε κάποιο σημείο και στην αρχή, δεν είναι στη διάθεση του Πετρόπουλου ο Νίκος Φάσουρας, ο οποίος είναι κρεβατωμένος από μια γαστρεντερίτιδα. Ο Ελληνιάδης στον Blackwell, σουτ 3 πόντων του Αμερικανού που δεν βρίσκει το στόχο. Το rebound του Κορονιού. Καθυστερεί λίγο βλέποντας τον Καμπούρη μπροστά του. Περιστέρι με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου σε 3-2 άμυνα. Ό,τι δηλαδή τέλειωσε και στο πρώτο ημίχρονο. Blackwell μπροστά στον Κορονιό, πετυχαίνει το καλάθι, 49 από τον Glenn Blackwell που έχει 23 τώρα πόντους. 8 στα 13 σούτ. 60-49 μετά από ένα λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο. Μιλωνάς, Κορονιός με τον Σιγάλα. Πάει να μπει προς τα μέσα. Ο Κορονιός φτάνει μόνο στο καλάθι. Χειροκροτούμενος 62-49, 15 πόντι από τον Κορονιό. Οι άνθρωποι του Περιστερίου μας λέγανε πριν το ξεκίνημα του αγώνα ότι μην διανοηθεί κανείς σε οποιαδήποτε μεταγραφική περίοδο ζητήσει παίκτη του Περιστερίου φέτος. Σκέφτονται να χτίσουν μια πολύ μεγάλη ομάδα και γιατί να μην το κάνουν. Ο Κορονιός βέβαια που σε καμία περίπτωση δεν είναι Μάτιγκαν και κάποια άλλη σχετική. Ο Τσαγκόπουλος, άλλος ένας από τους παίκτες που, αν όχι γεννήθηκαν, πάντως ανακαλύφθηκαν από αυτό το σύλλογο. Ο Τσαγκόπουλος ήρθε πριν από 7 χρόνια από την Αταλάντη, όπου έπαιζε ποδόσφαιρο και όχι μπάσκετ. Ξανά η φάση, το φάουλ το δεύτερο του Τζορτζ Παπαδάκου πάνω στον Νίκο Τσαγκόπουλο, που θα εκτελέσει 2 ακόμα βολές. Έχει 1 στις 3 μέχρι τώρα από τη γραμμή του φάουλ. 62-63-51. 18 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το παιχνίδι. Ο Τσαγκόπουλος, από τους πιο εύστοχους παίκτες στο πρωτάθλημα, στα σούτ εντός παιδιάς. Σιγάλας χάνει από τον Κασουρίδη, αλλά μαζεύει ο Ελληνιάδης. Blackwell πάντα απέναντι σε ζώνη. Ο Παπαδάκος, το φάουλ του Μιλωνά. Ναι, του Μιλωνά και όχι του Τσαγκόπουλου που έκοψε κανονικά στη συνέχεια. Ο Μιλωνάς που θα στείλει τον Παπαδάκο στη γραμμή του φάουλ. Να εδώ ο Γιάννης Μιλωνάς, το τρίτο του φάουλ. Ο Μιλωνάς που με τους 16 πόντους που έχει πετύχει ήταν από τους βασικούς συντελεστές της πολύ καλής απόδοσης του Περιστερίου στο πρώτο μέρος. Ο Παπαδάκος όμως συνεχίζει να είναι άστοχος από τις
από την γραμμή των φάουλ. Έχει αστοχήσει και στις δύο βολές που έχει σουτάρει. 63-52. Μετά από 2 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο, να ένα πλάνο από την εξέδρα. Κορονιός με αντίπαλο τον Σιγάλα στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Τσέρτς, η πάσα στον Κασουρίδη που μόνος ανενόχλητος κάνει το 65-52. Να ο Νίκος Κασουρίδης, ο αρχηγός του Περιστερίου. Καμπούρης, Ελληνιάδης με τον Κορονιό. Το rebound εύκολα ο Τσέρτς, θα φύγει ο Μιλωνάς προς τον ευνηδιασμό με αντίπαλο τον Blackwell. Μιλωνάς μπερδεύεται λίγο, αλλά φτάνει στο καλάθι. 67-52 από τον Γιάννη Μιλωνά. Στους 15 πόντους ξανά η διαφορά υπέρ του Περιστερίου. Blackwell. Ελληνιάδης. Παπαδάκος που βγαίνει ψηλά. Καμπούρης ανενόχλητος. 67-54 από τον Αργύρη Καμπούρη. Δεν είναι κακός σουτέρ από αυτή την απόσταση, τα 4-5 μέτρα. Καμπούρης έχει 6 πόντους μέχρι τώρα, με 3 στα 5 σουτ. Ψάχνοντας ίσως για έναν καλύτερο σουτέρ, ο Μιχάλης Κυρίτς ετοιμάζει και τον Χριστοδούλου να ξαναπεράσει το παιχνίδι. Ίσως του δώσει τις λύσεις απέναντι στη ζώνη του Περιστερίου. Και ο Τσέρτς όμως εξακολουθεί να δίνει λύσεις σε άμυνες του Ολυμπιακού. Ο Κορονιός εξακολουθεί να δίνει τη δική του παράσταση. Κλέψιμο και προσωπικό καλάθι. Προηγουμένως είχε δώσει και την ένατη assist στο παιχνίδι. Τώρα έχει 17 πόντους, 71-54. Blackwell με τον Κασουρίδη που έχει 3 φάουλ να τον επιτηρεί. Τη μεριά του Κασουρίδη παίζει ο Blackwell σε αυτή τη ζώνη. Βλέπετε εδώ. Ελληνιάδης. Ο Σιγάλας για 3 πόντους. Να μια λύση απέναντι στη ζώνη. 71-57 από το τρίποντο του Γιώργου Σιγάλα. Το δεύτερο του, 8 πόντι για τον Σιγάλα. Backdoor πάσα του Κορονιού, δεν μπορεί να συγκρατήσει ο Κασουρίδης. Ελληνιάδης, Σιγάλας, το πάσιμο και ένα ακόμα καλάθι από τον νεαρό που κάνει πολύ καλή εμφάνιση. 71-59 μετά από 24 λεπτά. Να ο Σιγάλας. Κορονιός. Και ο Ολυμπιακός διατηρεί την ίδια άμυνα που τέλειωσε το ημίχρονο, 2-3 ζώνη. Κορονιός κλείνεται εκεί από Καμπούρη και Blackwell. Χτύπησε και λίγο στο πρόσωπο. Κασουρίδης, η διείσδυση και φάουλ του Παπαδάκου ξανά. 3 φάουλ από τον Παπαδάκο και τα 3 στο δεύτερο ημίχρονο. Και 2 βολές για τον Νίκο Κασουρίδη. Ο Παπαδάκος. Κασουρίδης και αυτός από τους πιο εύστοχους παίκτες των φετινών διοργανώσεων στις βολές. Έχει 86%. Αυτά για όσους αγαπούν τους αριθμούς. Και ίσως από τους ελάχιστους κλασικούς σουτέρ που αγαπάει την άμυνα, αφού αναλαμβάνει δύσκολους ρόλους, όπως άλλωστε προείπες, Νίκο. Να ο Κασουρίδης, 72-59. Άλλωστε παρόντος του Κορονιού, παρόντος και του Τσέρτς και του Μιλωνά, δεν του αντιστοιχούν και πάρα πολλά σουτ του Νίκου Κασουρίδη. Παπαδάκος από την πάσα του Blackwell, ευστοχή 72-61. Ο Ολυμπιακός ποτέ δεν πλησιάζει πολύ κοντά, αλλά και δεν χάνει και την επαφή μετά από εκείνη την συγκυρία, εκείνο το σημείο που είχε φτάσει στους 21 πόντους. Μετά μείωσε και η διαφορά είναι συνεχώς λίγο πάνω ή λίγο κάτω από τους 10 πόντους. Κορονιός για 3 πόντους. Άστοχος και πάλι. Χριστοδούλου και Blackwell γυρνούν οι παίκτες του Περιστερίου όμως γρήγορα αυτή τη φορά. Blackwell λοιπόν σε οργανωμένη άμυνα. Σιγάλας αμαρκάριστος. Το rebound του Καμπούρη. Χριστοδούλου η σειρά του να δοκιμάσει για 2 πόντους όμως αυτή τη φορά. Και ο Κασουρίδης στο rebound. Κοιτάξτε εδώ, 4 παίκτες του Περιστερίου και 2 του Ολυμπιακού. Παρότι δεν έγινε μακρινή πάσα ευνηδιασμού, ο Κασουρίδης κουβάλισε αρκετά την μπάλα. Ο Θοδωρός Βιδάλης σφύριξε 3 δευτερόλεπτα σε αυτή τη φάση, ενώ ήδη η μπάλα παίζονταν μέσα. Λίγο παράξενο σφύριγμα, ο Πετρόπουλος διαμαρτυρήθηκε. 72-61. 14 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα. Καμπούρης. Σιγάλας. Με τρίπλες στη ζώνη δεν διασπάται, έχω την εντύπωση. Παπαδάκος πάντως βρέθηκε σε καλή θέση και ευστόχησε. 72-63. 9 πόντους μπροστά το Περιστέρι. Είδατε τον Καμπούρη. Ίσως βοήθησε λίγο εκεί να μπει μπάλα μέσα στο καλάθι. Κασουρίδης, Κορονιός. Μιλωνάς. Τσακόπουλος κλείνεται, βάζει τα χέρια του εκεί ο Καμπούρης και κερδίζει το τζάμπολ. Να εδώ αυτός ο τρυφερός αναγκαλισμός μεταξύ Τσακόπουλου και Καμπούρη. Μία συν μία βολές λοιπόν ανάμεσα
στους δύο παίκτες. Συγγνώμη, Τζάμπολ βέβαια, δεν υπάρχουν βολές, δεν υπάρχει φάουλ άλλωστε. Τζάμπολ, συγγνώμη για τον Σαρδάμ. Τσαγκόπουλος και Καμπούρης, δύο παίκτες που κατά καιρούς έχουν επανδρώσει τις εθνικές ομάδες. Ο Τσαγκόπουλος κυρίως στις μικρές βέβαια, ενώ ο Καμπούρης είναι βασικός τέλεφος της ανδρών εδώ και χρόνια. Χριστοδούλου. Ο Πετρόπουλος διατηρεί την ζώνη. Αν και έχει μειωθεί κάπως η διαφορά στους 9 πόντους, δεν βλέπει το λόγο να αλλάξει άμυνα. 72-63. Σιγάλας, Χριστοδούλου, Σιγάλας. Κουβαλάει την μπάλα και κάνει το λάθος τελικά ο νεαρός. Κασουρίδης, Κορονιός. Ο Κορονιός μόνος στο καλάθι. 74-63. Να ο Άγγελος Κορονιός. Ο Blackwell φοβήθηκε εκεί το τέταρτο φάουλ και τραβήχτηκε. Έτσι έμεινε μόνος με το καλάθι ο Κορονιός. 13,5 λεπτά πριν το τέλος, να ο Κυρίτσης που ετοιμάζει άλλη μια αλλαγή, σήκωσε τον Καρατζά, ενώ έχει καθίσει και ο Μανιάτης στην καρέκλα των αναπληρωματικών. Να ο Καρατζάς. Παπαδάκος. Καλάθι, όχι, η μπάλα δεν μπαίνει στο καλάθι, κερδίζει όμως το φάουλ ο Παπαδάκος από τον Τσαγκόπουλο. Δύο βολές για τον Τζορτζ Παπαδάκο, Μανιάτης στη θέση του Σιγάλα και Καρατζάς αντί του Καμπούρη. Να ο Μιλωνάς, όμως το φάουλ έχει χρεωθεί στον Τσαγκόπουλο. Εδώ. Εκεί σου ρίχθηκε το φάουλ, μάλλον καθαρό. Δύο βολές για τον Παπαδάκο που έχει 11 πόντους και 8 rebound. Είναι ο πρώτος rebounder και ο τρίτος scorer του Ολυμπιακού. 74-64. 74-65. Κορονιός. Μιλωνάς αμαρκάριστος. Καλάθι 3 πόντων. Το τρίτο του Γιάννη Μιλωνά στο παιχνίδι σε 6 προσπάθειες. 77-65. 77-67 από το καλάθι του Blackwell που ανταποδίδει γρήγορα. Κορονιός. Μιχάλης Κυρίτσης για να διατηρεί την άμυνα ζώνης. Σκεφτείτε πόσο έχει απογοητευτεί από το man-to-man της ομάδας. 80-67 με το τρίποντο του Κασουρίδη. Άλλη μια πάσα του Κορονιού. Τον καλαμαρκάζει στο συμπαίκτη του. Παπαδάκος, Χριστοδούλου. Ο Παπαδάκος θα πετύχει εύκολα το καλάθι αφού εκεί δεν υπήρχε κανείς να διεκδικήσει το rebound από πλευράς Περιστερίου. 80-69 και διαμαρτυρίες από τον Κώστα Πετρόπουλο προς τους παίκτες του. Αν εξελιχθούν έτσι τα πράγματα, θα έχουμε ένα παιχνίδι με τελικό σκορ πάρα πολύ ψηλό. Κορονιός στον Κασουρίδη. Τσαγκόπουλος, ο Τσέρτς. Κόβεται από τον Παπαδάκο, ζητάει και φάουλ κάπως έντονα. Χριστοδούλου. Ο Καρατζάς από πολύ καλή θέση, αστοχή. Νέο φόλο του Παπαδάκου. 80-71. Και σαφώς βέβαια έχει γίνει αντιληπτό σε όλους τους τηλεθεατές ότι το Περιστέρι εδώ και μερικά δευτερόλεπτα αντιμετωπίζει, αντιμετωπίζει τεράστιο πρόβλημα με τον Παπαδάκο και τα επιθετικά rebound. Ο Κορονιός αστοχή, αλλά μαζεύει το rebound. Όχι, τελικά ο Μανιάτης σε καλύτερη θέση θα μαζέψει. Ο Blackwell, να τώρα τρεις παίκτες του Ολυμπιακού. Ο Blackwell δοκιμάζει τρίποντο και δικαιώνεται. 80-74. Στους 6 πόντους η διαφορά. 11 λεπτά και 22. Ο Ολυμπιακός λοιπόν ανακάμπτει και φτάνει πολύ κοντά. Κασουρίδης, Τσέρτς. Το πάσιμο. Άστοχο σούτ από καλή θέση και rebound του Μανιάτη. Θα μειώσει ακόμα περισσότερο ο Ολυμπιακός. Blackwell. Καρατζάς, εστοχή παρά την προσπάθεια του Τσαγκόπουλου. 80-76, 11 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο πριν από το τέλος. Και εκτός βέβαια από το ψηλό σκορ, το οποίο θα πρέπει να θεωρείται πλέον δεδομένο, αφού μένουν 11 ολόκληρα λεπτά και η μία ομάδα έχει φτάσει ήδη τους 80 πόντους, η άλλη τους αγγίζει. Πρέπει να πούμε ότι το παιχνίδι ουσιαστικά ξαναρχίζει από την αρχή. Να δούμε τι έχει να πει ο Μιχάλης Κυρίτσης στους παίκτες του. Καρατζά παίζει στο κέντρο. 5. Καμπούρη 4. Μανιάτης 3. 1, 2. Black. 1, 2. The ball's on the side. You take the ball, put the pressure. High post. Καλύπτει στο high post. Αυτά τα λίγα από τον Κυρίτσι που συνεχίζει βέβαια να δίνει τις οδηγίες. Βλέπετε και τους παίκτες του Περιστερίου και ο πίνακας με τους πρώτους scorers. Ο Blackwell με 26 είναι πρώτος στον αγώνα, ο Μιλωνάς 21, ο Κορονιός 19, 18 έχει ο Τσέρτς, 17 ο Παπαδάκος και ακόμα 14 μάλλον ο Τσαγκόπουλος για το Περιστέρι και 15 ο Ελληνιάδης για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός που θα συνεχίσει σε ζώνη 2-1-2
Και ο Κώστας Πετρόπουλος, ίσως στο πρόσωπο του Μιχάλη Γριλιονάκη, αναζητεί μια λύση. Μια λύση με κάποιο μακρινό σουτ. Ο Γριλιονάκης πήρε τη θέση του Τσαγκόπουλου. Αλλάζει και το σχήμα λοιπόν πλέον του Περιστερίου. Από μένα να δούμε αν θα αλλάξει και η άμυνα του Περιστερίου. Ο Τσέρτς χάνει την μπάλα, αλλά με φάουλ. Όχι με φάουλ. Για να δούμε. Μπάλα δίνεται out. Εδώ πρέπει να γίνει κάποιο λάθος, γιατί τι σφύριξε ο κύριος Τσούλης, ότι η μπάλα του χτύπησε στο Με πόδι. τα πόδια, ναι, ο Καρατζάς σταμάτησε αντικανονικά τον Τσέρτς, άρα ανανεώνεται και το χρονόμετρο των 30 δευτερολέπτων. 80-76 πάντα. Κορονιός από πολύ μακριά. Κορονιός που δεν έχει πετύχει ούτε ένα τρίποντο, έχει σουτάρει 5 φορές. Φάουλ που κερδίζει ο Κασουρίδης. Ο πεσμένος στο έδαφος Κασουρίδης από τον Αργύρη Καμπούρη. Το δεύτερο του φάουλ. 80-76. 4 ομαδικά φάουλ για τον Ολυμπιακό στο δεύτερο ημίχρονο. 2 μόνο για το Περιστέρι. Να ο Καμπούρης. Γκρινιάζει και μουρμουρίζει. Η διακοπή οφείλεται ότι πρέπει να σκουπιστεί το γήπεδο από τον υδρότα των πεσμένων εκεί παιχτών. Και ο Βιδάλης, ο οποίος εκτός από διαιτητής μπάσκετ είναι και διεθνής διαιτητής στην πυγμαχία, θα δώσει στους παίκτες του Περιστερίου για την επαναφορά. Κορονιός κάνει την μπάλα. Ο Καμπούρης, η πάσα ευνηδιασμού στον Blackwell, που θα φτάσει σε άλλο ένα εντυπωσιακό κάρφωμα. 80-78, ο Ολυμπιακός σε απόσταση βολής. 10 λεπτά και 22 δευτερόλεπτα. Να λοιπόν ο Ολυμπιακός που ανακάμπτει, παρότι στο πρώτο ημίχρονο κάποια στιγμή έδειξε σημάδια διάλυσης, επιτρέψτε μας. Κορονιός θα χάσει την μπάλα, θα την ξανακερδίσει όμως. Θα στοχίσει ξανά υπό ασφικτική πίεση και το rebound του Blackwell που κερδίζει και φάουλ από τον Κορονιό. Κορονιός που κάνει σήμερα ένα πολύ κακό παιχνίδι και κυρίως στις επιλογές του. Ο playmaker σίγουρα εναντίον ζώνης δεν μπορεί να μπει τόσο βαθιά μέσα απέναντι σε ψηλότερους παίκτες. Αν θα στοχίσει, μοιραίο είναι η ομάδα του να τρώει ευνηδιασμό. Και αυτό σήμερα έχει συμβεί πολλές φορές στο Περιστέρι. Με κύριο υπέτειο τον Άγγελο Κορονιό. Ο Πετρόπουλος πάντως εξακολουθεί να τον εμπιστεύεται, δεν ετοιμάζει κάποια αλλαγή. Το Περιστέρι σε μεν του μεν έχει γυρίσει. Ο Καμπούρης ισοφαρίζει και τώρα με 10 λεπτά να απομένουν στο αγώνα το παιχνίδι αρχίζει για τα καλά από την αρχή. 80-80, 9 και 52. Ο Τσέρτς κερδίζει φάουλ από τον Καμπούρη για άλλη μια φορά σε μια φάση παρόμοια με την προηγούμενη. Ξανά από πλάγια για το Περιστέρι. Πέμπτο ομαδικό φάουλ για τον Ολυμπιακό, τρίτο για τον Καμπούρη. Νάτος. Μιλωνάς για 3 πόντους. Το rebound ο Γριλιονάκης μετά την προσπάθεια του Τσέρτς. Η μπάλα για το Περιστέρι για μια νέα επίθεση 30 δευτερολέπτων. Κασουρίδης. Ο Τσέρτς μπερδεύεται. Ο Κορονιός θα κάνει το σούτ από πολύ καλή θέση. Η μπάλα θα κολλήσει ανάμεσα στο Στεφάνι και το ταμπλό και τζάμπολ που δίνει ο Τσούλης. Νάτος εδώ ο Κώστας Τσούλης, ο δεύτερος διαιτητής. Για να δούμε, ο Κορονιός θα στοχίσει, η μπάλα κόλλησε εκεί, έτσι. Το follow που πήγε να κάνει ο Τσέρτς ήταν χωρίς αντίκρισμα. Θα πηδήξει ο Τσέρτς για το Περιστέρι και ο Καμπούρης για τον Ολυμπιακό. Ναι. Και Blackwell για τον Ολυμπιακό σε μια προσπάθεια για ευνηδιασμό. 82-80, προηγείται ο Ολυμπιακός τώρα. 9 λεπτά και 21 και 20 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ο Ολυμπιακός περνάει μπροστά για πρώτη φορά στον αγώνα. Αν αφήσουμε κατά μέρος τα πρώτα δευτερόλεπτα. 80-82 λοιπόν. Να ο Κυρίτσης. Ξανά η τελευταία φάση με τον Blackwell να αποφεύγει τον Γριλιονάκη και να φτάνει στο εύκολο καλάθι. Ο Γριλιονάκης με σουτ 3 πόντων απαντά. 83-80. Να ένα καλάθι μετά από πάρα πολλή ώρα για το Περιστέρι. Από τον Μιχάλη Γριλιονάκη. Ο Μανιάτης κερδίζει φάουλ από τον ίδιο παίχτη. 2 βολές για τον Τζίμι Μανιάτη και να ο Γριλιονάκης εδώ. 83-82, 9 λεπτά και 1 δευτερόλεπτο. Αναμένεται μια συναρπαστική συνέχεια. Ακούτε και βλέπετε τώρα τους οπαδούς του Περιστερίου να παροτρύνουν την ομάδα τους. 83-83. Ο Μανιάτης πετυχαίνει τον πρώτο του πόντο. Και 83-84 μπροστά ο Ολυμπιακός ξανά. Κορονιός. Κασουρίδης και Γριλιονάκης. Μιλωνάς και Κασουρίδης. Κορονιός τώρα για 3 πόντους. Και πάλι άστοχος. Καμπούρης. Blackwell. Στο Δούλου ξεχάστηκε. Σουτ 2 πόντων. Rebound του Blackwell που πατάει όμως την τελική γραμμή. Για να δούμε τώρα, δεν χρειάζονται τα νεύρα.
Λύθηκε τελικά η παρεξήγηση. Είναι ο Blackwell που συγκρούστηκε εκεί με τον Κασουρίδη. Και τώρα, αφού ηρεμούν τα πνεύματα, ο Κασουρίδης επαναφέρει για το Περιστέρι. Ο Κυρίτσης ετοιμάζει τον Ελληνιάδη για τη θέση του Χριστοδούλου, ίσως, μάλλον. Και τον Παπαδάκο. Ο Τσέρτς θα ψάξει και θα βρει τον Κασουρίδη. Τσέρτς, ο οποίος έχει κάνει πολύ λίγες επιθέσεις στο δεύτερο ημίχρονο. Να μία από αυτές. Επιτυχημένη 85-84 με τον Αμερικανό να φτάνει τους 20 πόντους. Από το καλάθι 3 πόντων του Χριστοδούλου, ο Ολυμπιακός παίρνει ξανά μια διαφορά 2 πόντων, 85-87. 8 λεπτά πριν από το τέλος. Ο Κορονιός ακούει τον προπονητή του και ξεκινάει άλλη μια επίθεση με αργό ρυθμό. Το τρίποντο αυτό του Χριστοδούλου ήταν η αφορμή να ακυρωθεί η αλλαγή του Σταύρου Ελληνιάδη. 88-87, το πρώτο τρίποντο του Κορονιού στην 7η προσπάθεια. Ζητούν επιθετικό φάουλ του Blackwell οι παίκτες του Περιστερίου, αλλά ο Blackwell πετυχαίνει το καλάθι και κάνει το 88-89. Μία η μία ομάδα μπροστά, μία η άλλη. Blackwell 32 πόντους, παρακαλώ, μέχρι στη μέση. Και με πάρα πολύ καλά ποσοστά. Στα 17 σούτ έχει χάσει μόλις τα 4. Μπάλα ξανά για το Περιστέρι. Ριλιονάκης, Τσέρτς. Κορονιός. Η διείσδυση, το σούτ υπό την μάλλον χαλαρή πίεση του Καμπούρη. 90-89 με 5 συνεχόμενους πόντους του Κορονιού που φτάνει τους 26. Σούτ 3 πόντων του Blackwell. Rebound από τον Τσέρτς με διπλή προσπάθεια. Κορονιός φύγει μόνος ανάμεσα σε 4 αντιπάλους. Για να δούμε. Φάουλ τελικά του Χριστοδούλου. Την μπάλα από πλάγια για το Περιστέρι. 6 λεπτά και 55 δευτερόλεπτα. Τα φάουλ είναι λίγα. Έχει 5 ομαδικά. 6 τώρα ο Ολυμπιακός και 4 το Περιστέρι. Παπαδάκος και Ελληνιάδης στο παιχνίδι. Βγήκε τελικά ο Blackwell και ο Καρατζάς. Μιλωνά σουτάρει για 3 πόντους και νέο καλάθι από τον Γιάννη Μιλωνά. 93-89. Δεν ξέρω μήπως τώρα ο Μιχάλης Κυρίτσης θα πρέπει να αλλάξει την άμυνά του. Γιατί συνέρχονται οι παίκτες του Περιστερίου μετά από αρκετά λεπτά αδράνειας και ίσως η άμυνα αυτή να αποβεί καθοριστική την εξέλιξη του αγώνα. Τέταρτο φάουλ από τον Κασουρίδη. Να ο Βιδάλης που δείχνει το 15, τον αριθμό της φανέλας του Νίκου Κασουρίδη. Ο Παπαδάκος θα εκτελέσει βολές για άλλη μια φορά. 3 στις 5 μέχρι τώρα και 17 πόντους. Ο Τζορτζ Παπαδάκος λοιπόν στις βολές 6 λεπτά και 33 δευτερόλεπτα ακόμα για το τέλος. Το Περιστέρι πήρε μια διαφορά 4 πόντων με το τρίποντο του Μιλωνά 93-89. Να ο Παπαδάκος με τα στατιστικά του στοιχεία. 93-90. 10 rebound, 3 κοψίματα και 3 φάουλ. 4 έχει μόνο ο Κασουρίδης. 93-91. Και να δούμε ποια ομάδα θα καταφέρει να μπει στην κληρωτίδα για την κλήρωση της Δευτέρας. Που έχουν ήδη μπει ο Κρόνος, ο Άρης και ο Φίλιππος. Ηλιονάκης, προσποίηση. Κορονιός ανενόχλητος. Rebound του Μιλωνά πάνω από τον Καμπούρη. Εντυπωσιακή προσπάθεια του Μιλωνά. Νέο rebound του Κασουρίδη και τέταρτο φάουλ του Παπαδάκου. Η μπάλα ξανά από πλάγια, αλλά το κέρδος βέβαια ήταν το τέταρτο φάουλ του Τζορτζ Παπαδάκου. Τον βλέπετε σε πρώτο πλάνο. Οι παίκτες του Περιστερίου πήραν 2 συνεχόμενα επιθετικά rebound. Αποσύρεται ο Καμπούρης και πέρασε ξανά στη θέση του ο Σιγάλας. Παπαδάκος λοιπόν παρά τα 4 φάουλ του θα κληθεί να κρατήσει ουσιαστικά μόνος το βάρος του Ολυμπιακού κατά τα καλάθια σε αυτά τα επόμενα δευτερόλεπτα ή λεπτά. 95-91. Ελληνιάδης. Σιγάλας για 3 πόντους. 95-94 με το τρίτο τρίποντο του νεαρού που αν μη τι άλλο είναι θαραλέος. Να εδώ οι παίκτες που έχουν τα πιο πολλά φάουλ. Από 4 Παπαδάκος και Κασουρίδης. 3 έχουν πολλοί παίκτες ανάμεσα αυτούς Κορονιός, Καμπούρης και Μιλωνάς. Μιλωνάς. Κασουρίδης. Γριλιονάκης. Ο Κασουρίδης με τον Κορονιό. Το πάσιμο του Κορονιού. Γριλιονάκης για 3 πόντους ξανά και νέο καλάθι 98-94. Βομβαρδισμός αυτά τα τελευταία λεπτά από τα μακρινά σουτ των γηπεδούχων. 98-94. Αν και άλλο σήμερα έχουμε ένα πολύ θεαματικό παιχνίδι. Με πολλούς πόντους και με πολύ θέαμα.
Και να δούμε αν το Περιστέρι θα φτάσει σε 100 πόντους πριν μπούμε στο τελευταίο πεντάλεπτο. Μένουν 5 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα. Χριστοδούλου. Παπαδάκος, Ελληνιάδες. Ακόμα 8 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό για να γίνει το σουτ. Σιγάλας, θα το κάνει αυτός. Δεν μετράει το καλάθι και φάουλ στον Μιλωνά. Ναι, τέταρτο φάουλ και του Μιλωνά. Εκείνο που θα αξίζει ακόμα να περιμένουμε θα είναι αν οι παίκτες, να δούμε αν οι παίκτες του Περιστερίου θα μεταφέρουν τις επιθέσεις τους με τον Τσέρτς ή με οποιονδήποτε παίκτη είναι διεισδυτικός, έτσι ώστε να υποπέσει ο Παπαδάκος στο πέμπτο του φάουλ. Αυτό βέβαια θα πρέπει να περιμένουμε μερικά δευτερόλεπτα για να τελειώσει το time out και να το δούμε. Ο Τσέρτς που συγκριτικά έχει κάνει πολύ λίγες προσπάθειες. Το λέω αυτό έχοντας δει αρκετά παιχνίδια του Περιστερίου. Αναλογικά ίσως έχει τις λιγότερες προσπάθειες σήμερα από όλα τα τελευταία παιχνίδια, από όλα τα φετινά παιχνίδια. Βέβαια δεν είναι λίγες οι 14, αλλά είναι συγκριτικά λίγες όταν όλη η ομάδα έχει κάνει 65. Έχει 20 πόντους ο Τσέρτς, έχει 24 ο Μιλωνάς, έχει άλλους τόσους ο Κορονιός, έχει 14 ο Τσακόπουλος και 10 ο Κασουρίδης. 6 ο Γρυλιονάκης. Για τον Ολυμπιακό πρώτο σκόρ είναι ο Blackwell, 32 πόντους, 19 ο Παπαδάκος, 13 ο Σιγάλας, 15 ο Ελληνιάδης, 2 ο Μανιάτης, 6 ο Καμπούρης, 4 ο Χριστοδούλου και 3 ο Καρατζάς. Ενώ δεν έχει χρησιμοποιηθεί καθόλου ο Αλέξης Γιαννόπουλος, δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω αν έχει κάποιο πρόβλημα. Καρατζάς, να επισημάνουμε, Νίκο, έχει 5 αμυντικά rebound. Με 8 του Παπαδάκου είναι ο δεύτερος rebounder της ομάδας του Ολυμπιακού. Η μπάλα ξανά για τον Ολυμπιακό από την παρέμβαση του Κασουρίδη. Που από ό,τι φαίνεται το Περιστέρι σε men to men. Ναι, σε men to men το Περιστέρι. Blackwell αποφεύγει εύκολα τον Κορονιό. Αστοχή το rebound από τον Κασουρίδη με τη βοήθεια και του Τσέρτς. Κορονιός. 4 και 44. Μπήκαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο λοιπόν. Και σε men to men και ο Ολυμπιακός. Είσαι σύνθετη άμυνα. Για να δούμε. Όχι, 4-1 από ό,τι φαίνεται με τον Ελληνιάδη πάνω στον Κορονιό. Αλλά θα τα δούμε όλα αυτά στην εξέλιξη. Ο Τσέρτς από μακριά σχετικά αστοχή. Δεν μπορεί ο Κορονιός στο rebound. Σιγάλας και Blackwell έχουν φύγει. Ο Σιγάλας κερδίζει το φάουλ του Τσέρτς. 2 βολές για τον Γιώργο Σιγάλα. Ήταν το τρίτο φάουλ του Τσέρτς. Φορτώνεται και αυτός. Να ξανά η φάση. Εδώ ο Τσέρτς κάνει το καθαρό φάουλ πάνω στον Σιγάλα, που θα εκτελέσει 2 βολές. Να δούμε αν θα κάνει 15 τους πόντους του. Να εδώ και τα στατιστικά του. Τα πολύ καλά. Σιγάλας που έπαιζε στην Εθνική Εφήβων, η οποία πήρε την 7η θέση στην Ευρώπη πέρυσι στην Ολλανδία. Νάτος. 98-94 λοιπόν. Άστοχη η πρώτη βολή. 0 στις 2 λοιπόν για τον νεαρό. Και άστοχη και η δεύτερη. Το rebound του Κασουρίδη. Κορονιός. Ο Τσέρτς, ο Μιλωνάς πλησιάζει προς το καλάθι αλλά κλείνεται. Ο Γρυλιονάκης που πρόσφερε λύσεις. Ο Κασουρίδης σου 3 πόντων και rebound του Blackwell. Άλλη μια ευκαιρία στον Ολυμπιακό να μειώσει. Διαφορά είναι στους 4 πόντους. Παπαδάκος 98-96 από τον Παπαδάκο που δεν είχε πρόβλημα εκεί. Φτάνει τους 21 πόντους με 8 στα 9 σουτ παρακαλώ. Κορονιός. Κασουρίδης. Ο Γρυλιονάκης. Το πάσιμο από καλή θέση, ευστοχή. 196 ακριβώς 3,5 λεπτά πριν από το τέλος του αγώνα. Να ο Μιχάλης Γρυλιονάκης. Αποδεικνύει ότι είναι μια πολύτιμη λύση για την ομάδα του Κώστα Πατρόπουλου. Πραγματικά πολύτιμη. Και 8 πόντους ο Γρυλιονάκης. Με 100% ευστοχία μέχρι στιγμής. Ελληνιάδες. Ο Σιγάλας. Ο Ελληνιάδης. Το σουτ μπροστά στον Κασουρίδη. Rebound από τον Τσέρτς και τον Κορονιό. 3 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Κορονιός σπρώχνει για να ευνηδιάσει. Εκεί κλείνεται, χάνει προς στιγμήν. Φάουλ ίσως που δεν σφυρίζεται από το Μανιάτη. Εν πάση περιπτώσει, διαμαρτυρίες ίσως ακούτε από την εξέδρα. Και τεχνική ποινή στον Κορονιό που συνέχισε να διαμαρτύρεται. Να εδώ ο Τσούλης που δείχνει 2 βολές. Αυτή είναι η ποινή για το τεχνικό φάουλ που δόθηκε στον Άγγελο Κορονιό. Νάτος. Ήταν το τέταρτό του. 2 λεπτά και 59 δευτερόλεπτα. 4 φάουλ ο Κορονιός, 4 ο Κασουρίδης, 4 και ο Μιλωνάς.
Τρεις βασικοί λοιπόν από το Περιστέρι. Ενώ για τον Ολυμπιακό 4 έχει μόνο ο Παπαδάκος. Ο Βιδάλης, ο πρώτος διαιτητής. Ο Παπαδάκος στο σημείο του φάουλ για τις δύο βολές. 197. Άλλη μια βολή για τον Παπαδάκο. Και 198. Ξανά σε απόσταση βολής ο Ολυμπιακός. Το κλέψιμο του Σιγάλα από την απρόσεκτη επαναφορά του Μιλωνά. 100 πόντοι και για τις δύο ομάδες. Σοπαλία 2 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Πραγματικό δώρο αυτό το καλάθι που πέτυχε ο Σιγάλας. Μιλωνάς. Αστοχή το rebound του Τσέρτς όμως που κερδίζει το foul του Blackwell. Τώρα έχει 4 και ο Blackwell. 2 βολές για τον Greg Τσέρτς. Να εδώ Βιδάλης. Ο Τσέρτς που διόρθωσε το κάπως απρόσεκτο σουτ του Μιλωνά. Νάτος. Ο Greg Τσέρτς έχει 11 rebound. Φτάνει δηλαδή το μέσο όρο του και στο πρωτάθλημα. Χειροκροτήματα από την εξέδρα προς ενθάρρυνση του Αμερικανού. 101-100. 2 και 39 για το τέλος. Το λέμε για τρίτη φορά, θυμίζει πολύ το παιχνίδι του αντίστοιχου του πρωταθλήματος. Που είχε λήξει 109-108 για το Περιστέρι. Ελληνιάδης. Χριστοδούλου. Θα κλέψει ο Τσέρτς και θα φύγει προς το αντίπαλο καλάθι με αντίπαλο τον Ελληνιάδη. Το καλάθι του Τσέρτς, ο κόσμος ζητάει και φάουλ. 104-100. 4 πόντοι, μια ίσως πολύτιμη διαφορά για το Περιστέρι σε αυτό το σημείο. 2 και 19 για το τέλος. Χριστοδούλου. Ελληνιάδης. Ο Χριστοδούλου σου 3 πόντων. Και 104-103 από τον πολύ καλό σουτέρ Χριστοδούλου. Φτάνει σε 7 πόντους με 2 τρίποντα. Να ο Χριστοδούλου. Κορονιός. 2 κρίσιμα λεπτά. Κορονιός. Είχε πολύ καλό πρώτο ημίχρονο και πολύ κακό δεύτερο. Να ο Κορονιός εδώ. Παίρνει προς τα μέσα, σουτάρει, αστοχή το rebound του Παπαδάκου. 1 και 46 πριν από το τέλος. Ο Ολυμπιακός τώρα έχει την ευκαιρία να περάσει ξανά μπροστά. Ελληνιάδης. Το Περιστέρι σε man to man. Με τον Τσέρτς τώρα πάνω στον Παπαδάκο. Ο Blackwell μπροστά στον Κορονιό. Ευστοχή σε σουτ 3 πόντων. 104-106 μπροστά ο Ολυμπιακός. 35 πόντοι από τον Blackwell. Βλέπετε το σκορ. 104-106 για τους φιλοξενούμενους. Ο Μιλωνάς όμως αστοχή στη συνέχεια. Και τέταρτο φάουλ του Τσέρτς, ο οποίος πήγε να κερδίσει από τον Παπαδάκο. Και μία σημεία βολές. Ο Κώστας Πετρόπουλος. Ενώ ξαναβλέπουμε. Εδώ πήρε το rebound ο Παπαδάκος και του έκανε το καθαρό επιθετικό φάουλ ο Τσέρτς. Έχω την εντύπωση ότι ο Τσέρτς προσπάθησε να εκδικηθεί το ότι δεν συμμετέχει σε επιθέσεις της ομάδας του. Με τον τρόπο που έκανε φάουλ πάνω στον Παπαδάκο. Ήταν τόσο φανερό. Μάλλον φαινόταν μεγάλη πρόθεση του Τσέρτς να κάνει φάουλ. Και ίσως κάπου βέβαια είναι και δικαιολογημένο ο Τσέρτς. Στα 20 λεπτά του δεύτερου μηχρόνου έχει πάρει πολλές ελάχιστες πάσες. Αυτή είναι η πρώτη σκόρερς με τον Blackwell να ξεχωρίζει από όλους άλλους. 3 παίκτες του Περιστερίου με 24, Κορονιός, Μιλωνάς και Τσέρτς. Το θέμα είναι ότι αυτοί έχουν και από 4 φάουλ, όπως 4 έχει και ο Κασουρίδης, αλλά και ο Παπαδάκος που είναι ο δεύτερος σκόρερ του Ολυμπιακού με 23 πόντους. Πρώτος rebound του αγώνα με 12. Στην επίθεση θα πάμε με 10 από την πλευρά του Σιγάλα για να κοιτάξουμε τον Παπαδάκο μέσα. Εάν δεν έχουμε διπλό σκριν, να βγει ο Αλέξη από το διπλό σκριν. Ακούσατε τον Κυρίτσι, ο Παπαδάκος και ο Χριστοδούλου είναι βασικές επιλογές λοιπόν του Ολυμπιακού για την επόμενη επίθεση. Προς το παρόν ο Παπαδάκος έχει στηθεί στη γραμμή του φάουλ για να εκτελέσει μία σημεία βολές. 23 πόντοι από τον Παπαδάκο. Το rebound από τον Τσέρτς. 104-106, 1 λεπτό και 15 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το παιχνίδι εδώ στο Περιστέρι. Κασουρίδης. Βρυλιονάκης, Κορονιός ανενόχλητος. Θα βρει αυτή τη φορά το στόχο. 106-106. Να ο Άγγελος Κορονιός. Ακριβώς 1 λεπτό. Τώρα 3-2 η άμυνα του Ολυμπιακού. Blackwell. Ελληνιάδης. Το Περιστέρι σε man to man με τον Μιλωνά στον Χριστοδούλου, τον Κορονιό στον Blackwell. Να ο Χριστοδούλου σου 3 πόντων. Κρίσιμη φάση και φάουλ του Σιγάλα.
Ναι, επιθετικό φάουλ. Επιθετικό φάουλ του Σιγάλα που φαίνεται ότι έσπρωξε κάποιον αντίπαλο στην προσπάθεια να διεκδικήσει το επιθετικό rebound μετά το άστοχο σουτ 3 πόντων του Χριστοδούλου. Είδατε τον Σιγάλα. Μία σημεία βολές για τον Γριλιονάκη από ό,τι φαίνεται. Όλα αυτά 38 δευτερόλεπτα και 7 δέκατα πριν το τέλος. Ξανά η φάση να δούμε πού είναι το φάουλ. Σιγάλας. Σας έσπρωξε και λίγο τον Γριλιονάκη. 38 δευτερόλεπτα λοιπόν και 7 δέκατα. Ο Γριλιονάκης αστοχεί, 107-106 μπροστά το Περιστέρι. Νομίζω ότι ήταν και μια ευκαιρία να πούμε ότι η διαιτησία σήμερα ήταν πολύ καλή σε ένα παιχνίδι που είχε πάρα πολλές φάσεις. Πραγματικά δύσκολο. 108-106, 38 δευτερόλεπτα και 7 δέκατα. Μια επίθεση για τον Ολυμπιακό και οπωσδήποτε και τουλάχιστον 9 δευτερόλεπτα για το Περιστέρι. Χριστοδούλου, καθοριστική επίθεση για τον Ολυμπιακό που θέλει 2 πόντους για να ισοφαρίσει και 3 για να περάσει μπροστά. Το κλέψιμο του Τσέρς όμως. 23 δευτερόλεπτα όλα για το Περιστέρι που αν κρατήσει την μπάλα κρατάει και την νίκη και την πρόκριση στους 8 του κυπέλου. Κασουρίδης, ο Τσέρτς και φάουλ του Σιγάλα. Ο Τσέρτς στην γραμμή των φάουλ για 1-1. Να ο Γιώργος Σιγάλας που έκανε το τρίτο του φάουλ, το δεύτερο του φάουλ. Για μια σημεία η οποία άμα χαθεί αυτόματα δίνει το δικαίωμα επίθεσης, αν βέβαια οι παίκτες του Ολυμπιακού πάρουν το rebound και που κανείς δεν ξέρει αν και το παιχνίδι αυτό οδηγηθεί στην παράταση. Γι' αυτό μπορεί και να υποθέσει κανείς ότι ήταν επιλογή του Σιγάλα να κερδίσει, να παραχωρήσει μάλλον αυτό το φάουλ και όχι απλή συγκυρία, αφού σε αντίθετη περίπτωση οι παίκτες του Περιστερίου θα είχαν δικαίωμα να κρατήσουν την μπάλα στα χέρια τους μέχρι το τέλος, αν δεν την έκαναν από κάποιο κλέψιμο, και να κρατήσουν έτσι και την νίκη. Τώρα βέβαια η ομάδα του Ολυμπιακού ελπίζει σε άστοχη βολή τουλάχιστον μία του Τσέρς ώστε να έχει δικαίωμα να ισοφαρίσει ή να κερδίσει στα 14 δευτερόλεπτα που απομένουν. Για να ακούσουμε τον Κώστα Πετρόπουλο. Εάν βάλουμε τις δύο βολές, εάν βάλουμε τη μία βολή, εάν βάλουμε μόνο τη μία βολή, κυνηγάμε την περιφέρεια, δεν επιτρέπουμε κανένα τρίποντο και προσπαθούμε να τους αναγκάσουμε να βάλουν την μπάλα μέσα. Όχι φάουλ γκολ, δεν κάνουμε φάουλ. Εντάξει παιδιά, πάμε. Ακούσατε τον Πετρόπουλο να δίνει οδηγίες ανάλογα με την περίπτωση, ανάλογα δηλαδή με το πόση επιτυχία θα έχουν οι βολές του Τσέρτς. Η διαφορά είναι στους 2 πόντους, σας θυμίζουμε, 108-106, 14 δευτερόλεπτα και 2 δέκατα. Ελληνιάδης, Χριστοδούλου, Μπλάκουελ, Σιγάλας, Παπαδάκος για τον Ολυμπιακό η πεντάδα. Ο Τσέρτς στις βολές, Γριλιονάκης, Κορονιός, Κασουρίδης, Μιλωνάς, οι συμπαίκτες του που είναι μέσα στο γήπεδο. Δεν ξέρω πόσο καθοριστική μπορεί να φανεί η απραξία του Τσέρτς στο δεύτερο ημίχρονο στην επίθεση. Ο οποίος δεν δείχνει όμως να πτωείται από τέτοια πράγματα. Τον βλέπετε ότι χαμογελάει, έχει 5 στις 7 βολές τώρα ο Τσέρτς. Κάτι έλεγε με τον Μπλάκουελ ο Τσέρτς. 110-106. Ο Ολυμπιακός χρειάζεται 4 πόντους και πώς να τους πετύχει. Ο Σιγάλας αστοχεί, ο Τσέρτς μαζεύει το rebound, 7 δευτερόλεπτα 6. Ο Γριλιονάκης θα δοκιμάσει ένα τελευταίο σουτ, τελικά θα κερδίσει φάουλ από τον Σιγάλα. 2 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα. Το Περιστέρι πια μόνο με σωρία θαυμάτων χάνει την νίκη και την πρόκριση. Να ο Σιγάλας που έκανε 3 φάουλ στα τελευταία 2 λεπτά. Μία συν μία βολές λοιπόν για τον Μιχάλη Γριλιονάκη, όπως δείχνει ο Βιδάλης. Ο Γριλιονάκης που πραγματικά δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι δίνει την νίκη σήμερα στο Περιστέρι. Ήταν θετικότατη η παρουσία του και μάλιστα ο άνθρωπος που ξεκόλλησε κάποια στιγμή το Περιστέρι στην επίθεση. 111-106 ο Μιχάλης Γριλιονάκης εξακολουθεί να είναι 100% εύστοχος σε όλες τις προσπάθειες που είχε επιχειρήσει. Βολές σουτ 2 πόντων, σουτ 3 πόντων. 112-106 το Περιστέρι θα μπει στην πληρωτίδα τη Δευτέρα μαζί με Κρόνο, μαζί με Άρη, μαζί με Φίλιππο και μαζί με τις 4 ομάδες που θα προκριθούν από τα υπόλοιπα σημερινά παιχνίδια. Θυμίζουμε Δάφνη Παναθηναϊκός στις 7.30, Παπάγου ΠΑΟΚ και Άκη Ηρακλής. Αυτά τα παιχνίδια πρέπει να είναι γύρω στο ημίχρονο αυτή τη στιγμή. Και ακόμα Ιωνικός Πανιώνιος στις 9 παρατέταρτο στη Νίκαια.